Τελειώνει και σε λιγάκι η μπαταρία ή το βίντεο, τώρα τελειώσει. Βαρέθηκα να ξεψαρίζω. Τι είπες, Αντώνη? Βαρέθηκα να ξεψαρίζω. Ψιλογεμίζει. Τι ψιλογεμίζει, ρε? Από κάτω κομπολό έρχονται. Σου είπα, βαρέθηκα να ξεψαρίζω. Στην κυριολεξία. Ο σκοπός είναι να μην ξαναρίξουμε εδώ και ποιος θα βγάλει τα ψάρια. Πού βρισκόμαστε? Ωραίο αστείο, για ξαναπέσω. Νότια της Κρήτης, Αυτό το σκάφος που περνάει εκεί είναι αραβικό.